Ήθελα να μιλήσω για τους πλανήτες και για την ευθυγράμμιση, αλλά συνειδητοποίησα ότι σήμερα είναι η γιορτή του έρωτα. Και πώς θα τον προσπεράσουμε τον Θεό, ναι γίνεται. Πόσες φορές άκουσα κόσμο να λέει έχω το, μπορώ να το κοντρολάρω το θέμα. Την ίδια ώρα να σκέφτομαι Θεέ μου βλασφημάς και θα την πάθεις. Και έτσι και γίνεται συνήθως. Γιατί ο έρωτας είναι μέγας. Αρχή ψάχνουμε τον έρωτα έξω από εμάς, μέσα από κάποιον άλλο. Ουσίαν όμως ο μύθος του έρωτα μιλά για τον έρωτα με την ψυχή. Η ψυχή ήταν πάρα πολλά ερωτευμένη με τον έρωτα, καθώς επίσης και ο έρωτας με την ψυχή. Είναι έναν τεράστιο love story, μέσα από το οποίο η ψυχή έκαμε τα πάντα για να ξαναβρει τον αγαπημένο της. Και οι θεοί όταν είδαν σε πόση απόσταση πήγαινε η ψυχή για τούτον τον έρωτα, για τούτην την αγάπη, αποφασίσαν ότι να γίνει αθάνατη, γιατί αξίζει το. Παλιά ψάχναμε το άλλο μας μισό. Ψάχναμε να βρούμε εκείνον το άλλον άτομο που θα έρθει και τα δύο μας μισά θα γίνουν ένα και θα ολοκληρωθούμε. Στη συνέχεια όμως καταλάβαμε ότι δεν είμαστε μισοί, είμαστε ολόκληροι και η πρώτη μας δουλειά είναι όντως να ολοκληρωθούμε μέσα από τον έρωτα του σώματος μας, του γήινου, με την ψυχή μας την ουράνια. Το ωραίο είναι ότι αφού ολοκληρωθούμε μέσα από τον νόμο της έλξης, ελκύουμε άλλα ολόκληρα άτομα. Δεν ελκύουμε πλέον άτομα μισά που θέλουν το άλλον τους μισό για να ολοκληρωθούν μέσα από εμάς. Άρα αξίζει αυτός ο έρωτας. Ο έρωτας των αντιθέτων μέσα μας. Να ερωτευτεί μέσα μας το καλό και το κακό. Να ερωτευτεί μέσα μας το σκοτεινό μας και το φωτεινό μας. Να ερωτευτούν τα δύο ημισφαίρια του εγκεφάλου μας. Να ερωτευτεί το πάνω και το κάτω μας. Να ερωτευτεί η ψυχή και το σώμα μας. Στη δική μας την κουλτούρα λέει «Έρος ανήκατε μάχαν, έρωτα ανήκετε μαχητή». Λέει και το τραγούδι «Του έρωτα θα βάλω το πουκάμισο και θα νικήσω δίχως πανοπλία».